άλλο θέμα που πρέπει να το ανακοινώσω είναι ότι ο Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας είναι στις 100 ευφυείς πόλεις. Πολύ σημαντικό. Μας έστειλε και ένα δελτίο τύπου η κυρία Δήμαρχος. Εκπροσωπείται από τον Αντιδήμαρχο Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων και Ανάπτυξης Ψηφιακής Διακυβέρνησης, κυρία Παναγιώτα Τζάνε, ως project manager, και τον επιστημονικό συνεργάτη, σύζυγός της. Σύζυγός της, έτσι, να μην λέμε ψέματα. Ο σύζυγός της είναι ο κύριος Βίκτορας Δημουλής, ως assistant project manager. Οικογενειακή υπόθεση. Αλλά δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει ευφυής πόλης, όταν αυτές οι εικόνες που εκεί στο Δημοτικό Θέατρο, αν περάσεις και είναι λίγο φαρδί το παπούτσι σου, μπορεί να τα αφήσεις στο πεζοδρόμιο. Βέβαια, η κυρία Ανδρέου περνάει με το κοβάκι της από εκεί πέρα και δεν έχει μεγάλο έτσι πέλμα για να κολλήσει το ή εν πάση περιπτώσει μας διαφημίζει ενίοτε ότι πλένει πεζοδρόμια, πλένει δρόμους. Αυτή η ιστορία εκεί πέρα, εγώ έχω κάνει υπομονή ένα μήνα περίπου και λέω συνεχώς θα το καθαρίσει. Δείτε λοιπόν την έξυπνη πόλη που μας εντάξαν στις έξυπνες πόλεις, έτσι λέει η κυρία Ιδρέου. Κοιτάξτε να δείτε ποια είναι η κατάντια της έξυπνης πόλης. Δείξε σε παρακαλώ εικόνες. Δείχνω εικόνες, Διονύση, όπως και το βίντεο τώρα με τις διαβάσεις. Περνάγαμε χθες μαζί, θυμάσαι, χθες το βράδυ. Δεν σταματάνε αυτοκίνητα και είναι λογικό, αφού δεν φαίνονται οι διαβάσεις. Είναι μαύρα όλα. Ας κάνει κάτι ο κύριος Γιώτης, δηλαδή... Γιώτη με ασβέστη. Μα με τι τις βάφουνε πραγματικά. Με ασβέστη. Δεν εξηγείται διαφορετικά. Με ασβέστη. Μπορεί. Είμαστε και στις ευφυείς πόλεις και χρησιμοποιούμε τροπαράδοντους τρόπους. Λοιπόν, πάμε. Και θέλω να πάμε και σε ένα άλλο θέμα. Και επειδή επαναλαμβάνεται συνεχώς και είμαστε κουραστικοί, το λένε οι κάτοικοι του ιστορικού κέντρου, βλέπουμε όμως την αστυνομία να αναπτύσσει μια δραστηριότητα στην περιφέρεια. Και μάλιστα ακούγαμε χθες, εσύ το άκουγες, ότι ψάχνουν συνεχώς τον Ύψο, ψάχνουν συνεχώς τον Κάβο, για έκορυπανση, ναι. Πολύ πιο σοβαρό.